περισσότερες περιοχές της πόλης μας υπάρχουν τουλάχιστον 2 κάδια απορριμμάτων σε κάθε γειτονιά. Υπάρχουν και γειτονιές που υπάρχουν πολύ περισσότεροι βέβαια. Προτείνω λοιπόν να αδειάσουν και να απορριμμανθούν όλοι οι κάδοι της πόλης και να χρησιμοποιούνται από εδώ και στο εξής και μέχρι την ολοκλήρωση της αποκομιδής μόνο για ρήψη οργανικών, δηλαδή υπολειμμάτων τροφών και γενικά όλων των απορριμμάτων εκείνων που μπορούν να προκαλέσουν την εμφάνιση τροκτικών και εντόμων, όπως επίσης και την εξάπλωση ιών και παθογόνων οργανισμών. Θα σας εξηγήσω στο τέλος κάποια κομμάτια, θα σας διαβάσω αυτούς εδώ. Όλα τα υπόλοιπα απορρίμματα ας μένουν εκτός κάδων ή αν είναι ανακυκλώσιμα στους κάδους ανακύκλωσης. Οι συσκευασίες των τροφίμων να είναι καθαρές που καταλήξουν στους κάδους. Για τα οργανικά λοιπόν και μόνο να βγαίνουν 2 φορές τη βδομάδα κινήσεις απορριμματοφόρων και να τα πηγαίνουν στο πλάτωμα ή όπου αλλού προβλέπεται για υγειονομική ταφή χώρος. Θεωρώ ότι με αυτόν τον τρόπο θα μειωθεί αισθητά ο κίνδυνος λοιμόξεων και δυσοσμίας μέχρι ότου ολοκληρωθεί η διαδικασία της αποκομιδής. Για όλα τα υπόλοιπα, συνεχίστε τη διαδικασία που έχετε ξεκινήσει με την αποστολή στην Αθήνα. Η συγκεκριμένη λύση που προτείνω θεωρώ ότι είναι η πιο γρήγορη και η πιο εφαρμόσιμη αν βοηθήσουν τους συμπολίτες μας. Η ενημέρωση των πολιτών μπορεί να γίνει από την τηλεόραση, το ραδιόφωνο, το διαδίκτυο και στην ανάγκη ενημέρωση πόρτα-πόρτα. Στην ουσία, ζητάμε από τους ίδιους τους πολίτες να κάνουν το διαχωρισμό των απορριμμάτων από εδώ και στο εξής στα σπίτια τους, κατηγοριοποιώντας σε οργανικά, κατηγοριοποιώντας τα σκουπίδια σε οργανικά, ανακυκλώσιμα κλπ. Με αυτόν τον τρόπο θα γίνεται πιο εύκολα η απομάκρυνση των επικίνδυνων οργανικών και πιο οικονομικά για το Δήμο, δεδομένου ότι μπορεί να απασχοληθεί μόνο ή 1-2 οχήματα την ημέρα ή όλα τα οχήματα μία φορά μόνο την εβδομάδα. Μόνο και μόνο για την αποκομιδή των οργανικών από την πόλη. Το πώς θα γίνει αυτό θα το κρίνει βέβαια ο αρμόδιος, έτσι το γράφουμε σε παρένθεση ότι είναι στην κρίση του. Σας θυμίζω ότι κάτι τέτοιο ανάλογο είχε προτείνει, αν θυμάμαι καλώς, και ο Δημοτικός Σύμβουλος ο κ. Καλτεζιώτης πολύ καιρό πριν. Το είχε πει στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν ξέρω, πιθανό ο κ. Παυλής να το θυμάται αυτό. Το μόνο που χρειάζεται είναι η σήμανση των κάδων, δηλαδή μια ταπέλα να κολλήσουμε στους κάδους αφού καθαριστούν μόνο οργανικά και η ενημέρωση των συμπολιτών μας. Αναγνωρίζω τη δυσκολία της συγκυρίας που βρισκόμαστε, όπως επίσης και τις προσπάθειες που καταβάλλετε όλοι σας και ελπίζω να κινήθηκα προς τη σωστή κατεύθυνση για να σας βοηθήσω στην επίλυση του προβλήματος αυτού. Στο τοπικό συμβούλιο της πόλης μας την Τετάρτη θα προσπαθήσω να διευκρινίσω πλήρως την πρότασή μου. Λοιπόν, 2 πράγματα στην ουσία λέω στην εισήγηση αυτή, απλά την έγραψα για να αποκτήσει έναν πιο επίσημο χαρακτήρα. Τι θέλω να πω. Από παρατήρηση όχι μόνο δική μου αλλά και των περισσότερων και συμβούλων και συμπολιτών μας, έχει παρατηρηθεί το γεγονός ότι ο καθένας στα σκουπίδια κατεβάζει ό,τι του έρθει. Ήδη έχουν αρχίσει οι νοικοκυρέοι τώρα καθαρίζουν τους κήπους και κατεβάζουν κλαδιά, γκαζόν, ό,τι έχει ο καθένας ευχαρίστηση. Άλλοι ξεσαυρίζουν υπόγεια, καθαρίζουν αποθήκες, τα πετάνε όλα. Είναι που είναι μπάχαλο η πόλη. Ευρήκε τώρα που ανοιξιάζει ο καθένας να βγάλει, αν είναι δυνατόν, 10 κιλά σκουπίδια την ημέρα. Λοιπόν, εγώ προτείνω να αδειάσει έστω ένα κάδο σε κάθε γειτονιά, ο καθένας σε ένα κουβαδάκι, δεν χρειάζεται καν πλαστική σακούλα. Σε ένα κουβαδάκι στο σπίτι του, μαζεύει τις φλούδες από τα φρούτα του, τα αποφάγια του, από τα ψάρια του, τις σερβιέτες, προφυλακτικά, σκατόχαρτα, τέλος πάντων πράγματα τα οποία μπορούν να προκαλέσουν μολύνσεις. Και πάει στον κάδο, όπως είναι με τον κάδο, και τα αδειάζει μέσα. Τα υπόλοιπα σκουπίδια που έχει ο καθένας σπίτι μας, που μπορεί να είναι συσκευασίες από οτιδήποτε ή και ανακυκλώσιμα υλικά, εάν δεν μπορεί να τα πάει στην ανακύκλωση, μπορεί κάλλιστα για κάποιες μέρες μέχρι να γίνει η πλήρης αποκομιδή όλης της πόλης να τα κρατήσει και στο σπίτι. Δηλαδή, αυτό που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να αρχίσουμε σιγά σιγά, είναι ίσως μια καλή ευκαιρία να αρχίσουμε να γινόμαστε λιγάκι σαν τους Ολλανδούς. Στην Ολλανδία επικρατεί αυτή η κατάσταση εδώ και πολλά χρόνια. Κατηγοριοποιούν τα σκουπιδάκια τους, έχουν τα οργανικά τους, τα ανακυκλώσιμά τους και τα υπόλοιπα σε 3 κάδους έξω από το σπίτι του ο καθένας.